Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα help YouTubers. Εδώ έχω τα κανάλια. Δεν μπορούσα να το κάνω στο κινητό μου, στο tablet, ναι, και έτσι το κάνω στον υπολογιστή. Τώρα ο πρώτος είναι και μάλιστα πολύ καλός, ο MikaPTG Games. Με εδώ 19 συνδρομητές, βλέπετε πάει πολύ καλά. Θα δούμε και τα βίντεο του, εντάξει. Να βλέπετε Minecraft Fun, είναι, ναι, τέτοιο, ναι. Εδώ Sonic Smash Brothers, How to Draw, παιχνίδια του Nickelodeon, Star Wars και τέτοια. Κάπως έτσι είναι ο Μάριος και τέτοια. Εδώ βίντεο Vice City Cheats με έναν φίλο του. Τώρα πάμε σε ένα άλλο. Πάμε στον Billy Crafted. Έχει 54 συνδρομητές, ανεβαίνει κάθε λίγο, πολύ καλός. Με εδώ τα βίντεο του, έχει κάνει το trailer, check this YouTuber part 1, παίζουμε Roblox και παιχνίδια, όλοι κάνουν παιχνίδια. Εδώ πρώτο βίντεο, 66 προβολές. Μετά πάμε στον Άγγελο Tube, και αυτός πολύ καλός, έχει 44 συνδρομητές. Χθες έκανε, όχι, λάθος, πριν 11 ώρες έκανε hoverboard βίντεο, jailbreak, Minecraft και τέτοια. Το πρώτο του βίντεο 91 προβολές, σας παρουσιάζω το καινούργιο μου κινητό και τέτοια. Ωραία, τώρα πάμε στο Stefan Gamer, πολύ καλός, έχει πάει ήδη στους 29. Εδώ πώς να κάνεις κανάλι στο YouTube, τα έκανα τυχαία, ποδόσφαιρο παίζει εδώ, Hungry Sharks και τέτοια. Ναι. Μετά είναι ο YOLO Minecraft, κάνει και αυτός πολύ καλά βίντεο, Minecraft και αυτός. Εδώ το intro του, κι άλλο intro εδώ και τέτοια. Κόλπα, ναι, τέτοια κάνει ο YOLO Minecraft. Ένας πολύ καλός μου φίλος, ο Nick Game 7, έχει 48 συνδρομητές. Εδώ παίζει NBA, FIFA. Εδώ είχε κάνει ένα βίντεο τερματοφύλακας από τα Lidl, και το κανάλι των Lidl του έκανε copyright το βίντεο. Gran Turismo, και άλλο Gran Turismo εδώ πίσω, Motor Racer και FIFA, ναι, τέλεια. Τέτοια. Στέλιος Μέγκα επόμενος, 20 συνδρομητές, έχει κάνει και αυτός help YouTubers, παίζει και αυτός Minecraft, παιχνίδια του tablet, και ναι, παιχνίδια του tablet. Ωραία, μετά είναι ο Night Hunter 10, πολύ καλός, έχει ήδη 21 συνδρομητές, με έχει κάνει βίντεο με intro εδώ, please like and sub. Εδώ δείχνει σε έναν που έλεγε ότι δεν έχει πολυκατοικία και σπίτι στο Minecraft και τέτοια, το intro του, περιπέτειες του γίγαντα και τέτοια, ναι. Ο Άγγελος Gaming είναι μετά. Καλά, αυτός πρέπει να είναι πολύ καλός, έχει 122 συνδρομητές, και έχει κάνει πολύ ωραία βίντεο. Εδώ μας είπε thanks για τα 100 subs. Εντάξει.
Εδώ πολλά βίντεο. Ναι, εντάξει. Q&A, fidget spinner και τέτοια. Δεν μπορώ να κάνω βίντεο. Ναι, αυτό. Μετά είναι ο Thomas Gamer. Καλός, πολύ καλός, 29 συνδρομητές. Έκανε και αυτός help YouTubers. Score Hero, τελευταίο βίντεο με Skywell, παίζοντας Skywell. Ναι, μπορεί τελευταίο βίντεο, ναι, Αγκάριο, το intro του. Εδώ το κανάλι μου. Και ο PlayStation Air Games, αν βλέπετε MKTG θα ξέρετε. Ο PlayStation Air Games παίζει, έχει παίξει Roblox, Minecraft και άλλα παιχνίδια εδώ. Minecraft πάλι, ένα Minecraft εδώ πάλι και ένα FIFA 17. Λοιπόν, αυτό ήταν για σήμερα το Help YouTubers. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!